ανθρώπους τώρα σου παραδείγμα διάφορες. Οι σύμμαχοι έχουν άλλα συμφέροντα. 1,5 εκατομμύριο πρόσφυγες βρυπίνησαν την Ελλάδα. Αθήνα, Πειραιάς, Θεσσαλονίκη, νησιά του Αιγαίου. Εμείς καταλήξαμε εδώ στη Χίο. Φεύγω. Τα λέμε το βράδυ. Να προσέχεις το παιδί. Σμήνη γνωριστήκαμε. Στα Βουλιά το 19. Τότε που τέλανε το όνειρο της μεγάλης ιδέας. Ύστερα ήρθε η μεγάλη καταστροφή. Μέσα σε μια νύχτα άλλαξε όλη μας η ζωή. Από τότε πρόσφυγες. Κάποιοι κατόρθωσαν να γλιτώσουν με βάρκες και μικρά καΐκια. Κάποιοι που έπεσαν στη θάλασσα πνίγηκαν αγωγήτες. Μέσα σε λίγες ώρες γεννήθηκε προς τα μάτια μας η μεγάλη βία. Και από τότε πρόσφυγες μέσα στην ίδια μας τη χώρα. Πρόσφυγες εδώ, στη Χίο που γεννήθηκες, Μίκη μου. Να, έλα να σου δείξω. Εκεί απέναντι είναι η πατρίδα μας. Βλέπεις εκείνα τα σπίτια. Εκεί στην άκρη, πάνω από τη θάλασσα, είναι το σπίτι μας. Ποιος να έχει άραγε την βάρκα του παππού σου στα Μαϊστράλια. Μυτιλίνη, 1925.
πρώτος ήχος που άκουσα ήταν τα σήματα μόρ στο καραβιόν που ταξίδευα τις νύχτες στα νυχτά του Αιγαίου. Πίστεψες, παιδάκι, τότε που φοβόσουν το σκοτάδι πως ο ρυθμός εκείνος ήταν η φωνή των αστεριών που έλαβαν μυστηριακά στο άβατο σύμπαν πάνω από τα μακρινά καλοκαιρινά βράδια της Μυτιλίνης. Εκείνη τη φωνή βάφτισα συμπατική αρμονία και βάδισα στον δρόμο της. Αργότερα διορίστηκα γενικός διοικητής Υπήρου και έτσι μετακομίσαμε στα Γιάννενα μέχρι το 1933. Εκεί γεννήθηκε ο αδερφός σου. Το 1933 μετάθεσε για το Αργοστόλι. Στο Αργοστόλι τα πράγματα φωτίσανε κάπως, η πόλη χτισμένη δίπλα στη θάλασσα. Ήσουν κοντά 10 χρονών. Στο Αργοστόλι μας ζήτησες ένα βιολί. Αλλά πού χρήματα για τέτοιες πολυτέλειες. Μική, το βράδυ θα έρθεις μαζί μας στο Δημοτικό Θέατρο. Στη σκηνή υπήρχε ένα άχρηστο έπιπλο της γειτόνισσάς μας, της κυρίας Πανά, που το έλεγαν πιάνο. Κανείς ως τότε δεν ήξερε σε τι χρησίμευε. Οι άθλοι, ούτε ο Αττικ δεν τους συγκινεί. 30 θεατές για έναν Αττικ. 30. Καθώς βγαίναμε από το θέατρο, ήρθαμε πρόσωπο με πρόσωπο με μια κυρία ως 30 χρονών. Με κοίταξε στα μάτια. Την κοίταξα κι εγώ. Αυτό ήταν. Μέσα σε μια στραβή άλλαξε η ζωή μου. Ερωτεύτηκα. Ήμουν 10 χρονών. Μίλησα στον πατέρα μου. Ποια κυρία ήταν, τι λες? Να την πάρουμε σπίτι. Να την πάρουμε σπίτι. Να την κάνουμε τι? Και όταν επέμεινα, θέλω να την πω. Ο πατέρας δεν μου ξαναμίλησε για αυτήν. Όμως εγώ έμαθα το σπίτι της και ένα βράδυ τόσκασα. Πήγα και στάθηκα κάτω από το μπαλκόνι της. Είχε πανσέλινο. Ήθελα να της τραγουδήσω, αλλά δεν ήξερα τραγούδια. Μόνο τη μάθαινα στο κατηχητικό. Και έτσι της τραγούδησα το «Η ζωή εν τάφο». Και τότε, μέσα από το δωμάτιο, φάνηκε μια σκιά που καθώς πέρασε στο μπαλκόνι έγινε ολόλευκη. Ήταν εκείνη.
Η εποχή στο αργοστόλι τελείωσε. Από χθες δικτατορία του μεταξά. Τουλάχιστον ελπίζω να στεριώσουν εδώ στην Πάτρα. Γιώργο. Έλα, Ασπασία μου. Τι είναι, είσαι καλά? Καλά είναι. Τα παιδιά? Μέσα είναι. Δεν ξέρω τι συμβαίνει με τον Μίκη. Επιμένει πως θέλει να ασχοληθεί με τη μουσική. Ζητάει επίμονα να του πάρουμε ένα βιολί. Ναι, από το αργοστόλι μας ζητάει ένα βιολί. Μόνο που τότε δεν μπορούσαμε. Ναι, αλλά τώρα μπορούμε. Ας του πάρουμε ένα βιολί. Ας του πάρουμε ένα βιολί. Γιώργο. Τι είναι, Ασπασία μου? Πέρασε από τα προσφυγικά. Πάλι στα προσφυγικά. Γιώργο, πρέπει να τους βοηθήσουμε. Να τους βοηθήσουμε, αλλά ξέρεις, η θέση μας... Εγώ είμαι όμως από τότε, ναι. Δεν τα έχω άνετα με την ανοιχτοκρατία. Μήνες τώρα πηγαίνω να έρθω μες στον προσφυγικό καταπλησμό. Χα! Πρωτόγονη κατάσταση. Ένας κόσμος παράγγες κατά από τον ουρανό. Σε όλες όμως υπάρχουν οι καρτούλες με το βασιλικό. Μικρασιάτες όλοι τους. Μεράκες και τσεμπέλια, όπως έφυγαν από τα χωριά τους. Μπαίνω στον καταπλησμό και αισθάνομαι σαν στο σπίτι μου. Αχ, Θεέ μου, να βλέπεις φιλιά, αγκαλιές, κλάματα, χαρές. Είναι αίμα μου. Υποσχέθηκα να ξαναπάω αύριο. Αύριο έχουμε τραπέζι. Έχουμε δίπλο στο δήμαρχο. Α, ωραία. Έχω κάτι να του ζητήσω. Άσπα, έλα εδώ. Άσπα. Από τη μάνα μου είχα μια χαμένη πατρίδα που δεν γνώρισα. Και τον πατέρα δυο πατρίδες. Μια μυθική, την Κρήτη. Και μια πραγματική, την Ελλάδα. Την Ελλάδα των σχολείων που ήταν να την κλαις, της επαρχίας να τη λυπάσαι και της εξουσίας να την τρέμεις. Η πατρίδα η δική μου ήταν το σπίτι μου. Μίκη, η δική μας πατρίδα δεν είναι εδώ. Εμείς είμαστε πρόσφυγες. Είμαστε ξένοι στην Ελλάδα. Να το θυμάσαι αυτό.